Γεια σας, είμαι η Ελένη Πετρουλάκη και σήμερα σε συνεργασία με τα Baby Lino Sensitive της εταιρείας Mega θα σας παρουσιάσω ένα πρόγραμμα πλήρους αποκατάστασης 6 μήνες μετά τον τοκετό. Και γιατί λέμε 6 μήνες μετά? Πριν κάνουμε πιο ήπια προγράμματα για να μπορέσουμε να προετοιμάσουμε το σώμα στο έντονο πρόγραμμα που θα ακολουθήσει. Εμείς θα κάνουμε ένα αερόβιο πρόγραμμα διαλυματικής προπόνησης για να μπορέσουμε να βελτιώσουμε το μεταβολισμό μας. Αυτό λοιπόν σε συνδυασμό με μια ισορροπημένη διατροφή θα έχει το καλύτερο αποτέλεσμα για σας. Το πρόγραμμα αυτό θα τα ακολουθήσετε τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα για να έχετε τα μέγιστα αποτελέσματα. Δεν υπάρχει δικαιολογία, δεν έχω που να αφήσω το μωρό. Μέσα από αυτό το βίντεο μπορείτε να είστε σε άμεση επαφή με το μωρό σας και να κάνετε γυμναστική δίπλα του. Θα ακολουθήσετε λοιπόν αυτό το πρόγραμμα, θα πάρετε μια καρέκλα που είμαι σίγουρη ότι όλες έχετε στο σπίτι μια καρέκλα. Θα κάνουμε το πρόγραμμα διαλυματικής προπόνησης και έχω μαζί μου τη Μαρία που είναι 7 μηνών το μωρό της. Έλα Μαρία, εσείς θα πάρετε μια καρέκλα, θα έχετε μαζί σας ένα μπουκαλάκι νερό και μία πετσέτα μπορείτε να βάλετε κάτω αν δεν έχετε στρωματάκι γυμναστικής. Και ξεκινάμε με το αερόβιο πρόγραμμα. Εδώ. Καθόμαστε στην καρέκλα. Θα είναι πιο εύκολο από το να τρέχετε έξω. Μισό λεπτό, θες να πιάσεις τα μαλλιά σου λίγο? Εδώ. Προσέξτε όμως να έχετε ίσια την πλάτη σας. Θα καθίσετε πίσω με την λεκάνη, μία απλή καρέκλα κουζίνας. Εδώ. Βάζω τα πόδια. Παίρνω μια βαθιά εισπνοή, ανοίγω εδώ και σκύβω μπροστά, εδώ και αφήνω χαλαρά τα χέρια κάτω. Πάμε ξανά, εισπνοή πάνω, εκπνοή. Άλλη μια φορά, εισπνέω, εκπνέω, για να προετοιμάσουμε σιγά σιγά όλο το σώμα με περιστροφές στους ώμους. Εδώ και μια διάταση για τα πόδια. Πάμε ψηλά το δεξί, το λυγίζω και το ανεβάζω πάνω στο αριστερό. Αν πάρω μια βαθιά εισπνοή, εδώ και σκύβω μπροστά για να νιώσω την ένταση στο γοφό. Τη νιώθεις? Εκεί και αφήνω χαλαρά τα χέρια κάτω, εδώ πάνω και ανεβάζω το αριστερό. Όσο πιο ψηλά μπορώ, ανοίγω το γόνατο στο πλάι, παίρνω μια βαθιά εισπνοή και σκύβω μπροστά. Και νιώθω την ένταση και προετοιμάζω όλο το σώμα. Φέρτε λοιπόν πίσω τη λεκάνη, ίσια η πλάτη, ανοίξτε θώρακα, κλείστε ομοπλάτη και πάμε. Ανοίγω, κλείνω τα πόδια, ανοίγω, κλείνω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ξανά 1, 3, 4, θα δεις πως αρχίσει να ζεσταίνεσαι σιγά σιγά. Και εσείς. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και πάμε στο κέντρο. Εδώ ανεβάζω, εναλλάξτε τα πόδια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ξανά. Θα μας είναι λίγο δύσκολο την αρχή, αλλά σιγά σιγά θα συνηθίσουμε και αφού έχουμε κάνει τα προηγούμενα προγράμματα πιλάτες και γιόγκα, θα μπορέσουμε να ακολουθήσουμε αυτό το πρόγραμμα fitness. Εδώ. Προσπαθούμε και τα δύο μαζί. Εδώ. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Και όπως είμαστε τώρα, είναι σαν να τρέχω, αλλά κάθομαι σε μία καρέκλα. Αντίθετο χέρι, αντίθετο πόδι. Αντίθετο σαγκώνας, αντίθετο γόνατο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Αντίθετο. Έτσι, μπράβο. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε πιο γρήγορα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Εδώ και τα δύο. Ανεβάζω. 3, εκεί, 4, 5, 6. Πίσω τα χέρια. Εδώ θα σπρώχνεις προς τα πίσω. 5, 6, έτσι. 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πώς νιώθεις? Έχουμε ανεβάσει παλμούς. Αυτό είναι το σημαντικό. Ανεβάζουμε παλμούς για να βελτιώσουμε το μεταβολισμό μας. Λοιπόν, πάμε τώρα πρώτη άσκηση για χέρια. Εδώ το πίσω μέρος των χεριών είναι ένα σημείο που χαλαρώνει πάρα πολύ εύκολα. Πάμε μπροστά. Προσπαθούμε κάθετη λεκάνη. Δηλαδή στην ευθεία. Εκεί. Λυγίζω πίσω τα χέρια, κλειστά αγκώνες. Εδώ. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Αν είμαστε τελείως αρχάριοι όμως, δεν κατεβαίνουμε μέχρι κάτω, εδώ μέχρι τη μέση περίπου. Πάμε. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πάμε πίσω, καθόμαστε και πάμε άσκηση για τα πόδια. Εδώ, τεντώνω το δεξί. Πίσω όμως τα χέρια να κρατάμε σε ευθεία γραμμή της σπονδυλικής στήλη. Σπρώχνω προς τα πάνω για να δουλέψω το μπροστινό μέρος των ποδιών. Προσπαθώ ο μυρός να μην ακουμπάει στην καρέκλα. Έτσι. Και θα νιώθω σε λίγο ένα κάψιμο. Το νιώθεις? 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Και τώρα, για να δούμε αντοχή στη δύναμη, εδώ τεντώνω το πόδι και προσπαθώ να το κρατήσω σε μία ευθεία. Εκεί. Μένω. Σε λίγο πρέπει να αρχίσει να τρέμει. Το νιώθεις? Πάμε αλλαγή τώρα. Μόλις νιώσουμε λοιπόν το κάψιμο, αλλάζουμε πόδι. Πάμε αριστερό. Σπρώχνω προς τα πάνω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και μένω. Σπρώξε όσο πιο πολύ μπορείς. Τέντωσε το πόδι. Εδώ. Και ανέβασε το πιο ψηλά. Πιο πίσω η λεκάνη. Εκεί. Όπως και εσείς το ίδιο να κάνετε. Το πηγούνι μας παράλληλο με το πάτωμα. Εκεί. Θα βλέπουμε σε λίγο το πόδι να τρέμει. Το νιώθεις? Εκεί. Τώρα χαλαρώνω. Και πάμε για την κοιλιά. Είναι το κάτω μέρος της κοιλιάς που είναι το σημείο που θέλει αρκετή ενδυνάμωση μετά τη γέννα. Εδώ. Εναλλάξ το ένα πόδι πάνω στο άλλο. Θα πάμε και σπρώχνω γόνατα προς τα πάνω. 1, 2, από τη μέση και πάνω. 3, 4, σφίγγω πολύ καλά την κοιλιά μου. Βγάζω αέρα. 5, 6, 7, 8 και τα γόνατα. Στόχος είναι στο στήθος. Ψηλά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Κουραστήκαμε? Λίγο, Χαλαρώστε λίγο και πάμε ξανά αερόβιο για να περάσουμε πάλι για τις ίδιες μυϊκές ομάδες. Χέρια, κοιλιά και πόδια, αλλά με διαφορετικές ασκήσεις. Πάμε ξανά. Ανοίγω, κλείνω γρήγορα από τα πόδια. Ανοίγω, κλείνω. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, ξανά 1, 2, 5, 6, 7, 8, 8, 7, πιο γρήγορα. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Έχεις ζεσταθεί τώρα, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Και τώρα γρήγορα. 1, 4, 5, 6, 7, 8, πιο γρήγορα. Χτυπάω δυνατά και σαν να δημιουργώ δόνηση. 1, 5, 6, 7, 8, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Και να αλλάξει. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 8, 6, 5, 4. Κοίτα, θέλω να κάνεις την κίνηση όλη. Η κίνηση γίνεται από την ομοπλάτη. Λυγισμένο το χέρι. Εδώ. Για να δουλέψω και το πάνω μέρος. 3, 4, 6, 7, 8. Θα είναι σαν να κάνουμε δρόμο, αλλά καθόμαστε σε μία καρέκλα. 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και πάλι πίσω και ανοίγω, κλείνω. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Δυνατά όμως χτυπάω κάτω. Και πιο γρήγορα. 3, 4, 7, 8, 8, 7, 6, 3, 2, 3, 4. Ήδη πρέπει να νιώθεις τα πόδια σου. 7, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε τώρα. Αλλάζουμε την καρέκλα. Και πάμε πρώτη άσκηση για τα χέρια. Εάν είστε αρχάρι, θα το κάνετε όπως η Μαρία. Πάμε. Βάλε τα χέρια σου πάνω στην καρέκλα. Λύγησε μου τα πόδια, κατέβα κάτω. Λίγο πιο μακριά. Εδώ. Θέλει μέσα το στομάχι, σφιγγώ γλουτούς. Και δουλεύω από τη μέση και πάνω. Εδώ προσέξτε να μην κάνει υπερέκταση μέση. Εκεί. Πάμε. Και εγώ θα κάνω με τεντωμένα τα πόδια. Εδώ. 1. Μικρά push-ups. 2. 3. Δεν είναι ανάγκη να κατεβαίνουμε μέχρι κάτω. 5. 6. 7. 8. 8. 7. Κουράγιο λίγο ακόμα. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Έλα πάνω τώρα, θα βάλουμε το ένα πόδι στο κέντρο της καρέκλας. Εκεί. Και μακραίνει το άλλο. Πρέπει να κάνω μεγάλο άνοιγμα στο άλλο. Εκεί και προσπαθώ να κρατήσω σε ευθεία γραμμή το σώμα. Κατεβαίνω
Και αν δεν έχω απόλυτη ισορροπία, κρατάω εγώ εδώ από την καρέκλα. Αλλά δουλεύω εδώ. 1. Λυγίζω, τεντώνω πίσω το πόδι. 3. 4. Κατεβαίνω μέχρι κάτω. 5. 6. 7. 8. Ξανά. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1 και τέντωσε αυτό το πόδι που είναι πάνω στην καρέκλα. Κάνε τη διάταση, σκύψε πάνω στο πόδι. Κάντε και εσείς το ίδιο. Εδώ για να αισθανθώ την ένταση στο πίσω μέρος του ποδιού. Κατεβάζω και ανεβάζω το άλλο. Πάλι στο κέντρο όμως. Πίσω, μεγάλο άνοιγμα θέλω. Εκεί και κάθε τη λεκάνη. 1. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, λίγο ακόμα, 1, 2, όσο πιο πολύ μπορείς ίσια την πλάτη σου, 4, 5, 6, καθώς περνάει ο καιρός βέβαια εσείς θα αυξάνετε και τις επαναλήψεις, 7, 8, έρχομαι πίσω, τεντώνω και σκύβω πάνω στο τεντωμένο πόδι. Εδώ. Και εξάπλωση τώρα να κάνουμε κοιλιακούς για το πάνω μέρος. Εδώ. Απομόνωσε τελείως τα πόδια σου, να κουμπάει όλη η γάμπα πάνω στην καρέκλα. Έτσι. Ξάπλωσε πίσω και φέρε τα χέρια σου πίσω από τον αφιένα. Όταν ανεβαίνεις προς τα πάνω δεν θα πιέζεις πηγούνι στο θώρακα, ανοιχτά οι αγκώνες. Βγάζω αέρα. 2. 3. Το πηγούνι και θα κοιτάμε ψηλά. Ψηλά. 5, 6, 7, 8, ξανά, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, μείνε και λίγο πάνω, σφίξε πολύ καλά την κοιλιά, αισθάνεστε το κενό που υπάρχει ανάμεσα και αυτό πρέπει να μαζέψουν οι μυς και να μην υπάρχει καθόλου κενό. Το αισθάνεσαι, δηλαδή αν βάλεις το χέρι σου, δες, ανάμεσα. Όταν σφίγγει η κοιλιά, το καταλαβαίνουμε. Και πιέζω ξανά 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Αυτός είναι ο στόχος, να επαναφέρουμε την κοιλιά στην αρχική της θέση. 1, 2, κουράγιο λίγο ακόμα, 3, 4, 5, 6, 7, 8, μείνε για λίγο, το αισθάνεσαι το κάψιμο, πίσω το πηγούνι, εκεί, χαλαρώστε. Εδώ, φέρνω λυγισμένα τα πόδια, φέρνω γόνατα στο στήθος. Μαρία, τα γόνατα στο στήθος, θα πάρεις μια βαθιά εισπνοή, εδώ και θα στρογγυλέψετε τη σπονδυλική στήλη. Εδώ, βγάζω αέρα και αφήνω τα πόδια πάνω στην καρέκλα. Να είστε τελείως χαλαρές, εδώ. Και είναι και μια θέση που μπορείτε να χαλαρώσετε για να σηκωθείτε. Θα μαζέψετε τα πόδια. Θα γυρίσετε από τη δεξιά πλευρά στην εμβρυακή στάση, εδώ, και θα βάλετε το αριστερό χέρι για να σηκωθείτε πάνω. Και αυτό ήταν. Και έχουμε τελειώσει το πρόγραμμά μας. Βέβαια, εσείς μπορείτε να επαναλάβετε ξανά το αερόβιο και για όλες τις μυϊκές ομάδες, όλες τις ασκήσεις. Και να θυμάστε πάντα ότι κάνοντας ένα πρόγραμμα γυμναστικής έχετε την ενέργεια και την ευεξία που χρειάζεστε. Πρέπει να νιώθετε εσείς καλά για να είναι καλά και το μωρό σας. Και θυμηθείτε ότι πρέπει για τη φροντίδα του μωρού σας, πέρα από το να είσαστε εσείς καλά, να χρησιμοποιείτε πάντα προϊόντα πιστοποιημένα φιλικά προς το δέρμα του. Από μένα και τα Baby Lino Sensitive, καλή επιτυχία!